Καλημέρα μου σε όλους. Φτάσαμε σε ένα από τα πιο συγκλονιστικότατα κεφάλαια της ιστορίας του τελευταίου δράκου, του Ρίου, του φίλου μας του Ρίου, του Breath of Fire 3 από την κονσόλα του PlayStation. Πριν ξεκινήσω τη σημερινή αφήγηση, θα ήθελα να πω την καλημέρα μου καταρχάς σε όλους τους φίλους που θα συνδεθούν για να δουν αυτή την εκπομπή. Να τους κάνω την υπενθύμηση φυσικά να κάνουν like στην εκπομπή, γιατί μόνο έτσι θα μπορέσει ο αλγόριθμος να τη σμπρώξει, ούτως ώστε να τη δουν και άλλοι άνθρωποι. Πριν λοιπόν μπω στο 8ο και πιο συγκλονιστικό κεφάλαιο της αφήγησης της ιστορίας του τελευταίου δράκου, θα ήθελα να πω ένα μεγάλο μπράβο και πραγματικά να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους ανθρώπους που κάθισαν, πρέπει να τους πήρε πολλές ώρες, και κατέγραψαν το σενάριο, το script δηλαδή, των διαλόγων που υπάρχουν σε αυτό το παιχνίδι, το gameplay δηλαδή, του Breath of Fire 3 από το PlayStation. Νομίζω ότι πρέπει να τους πήρε πάρα πολλές ώρες, εκτός βέβαια, υπάρχει και αυτή η περίπτωση, αν είχαν έτοιμο το σενάριο από τον άνθρωπο ο οποίος έγραψε την αφήγηση, τον σεναριογράφο δηλαδή εν ολίγης. Το σημερινό κεφάλαιο λέγεται ο αποχωρισμός. Θα μπορούσε να ονομαστεί αλλιώς ο Μπάλιο και ο Σάντερ. Για όσους από εσάς δεν είστε μοιημένοι στο παιχνίδι, που για μένα κάθε άλλο παρά παιχνίδι είναι, ο Μπάλιο και ο Σάντερ είναι δύο αλογόμορφα αδέρφια, μαφία, μεγάλη μαφία. Είναι τα δύο άλογα που βλέπετε στις οθόνες σας, αλογόμορφα όντα, πάρα πολύ δυνατοί, πανίσχυροι. Και όταν θα έχει τελειώσει η σημερινή αφήγηση, θα έχετε μπει, πιστεύω, αρκετά στο νόημα για ποιο λόγο αυτή η αφήγηση με επηρέασε τόσο πολύ από μικρό παιδί, όταν ήμουν 15 χρονών, και εννοείται τα ηθικά διδάγματα που έχει να διδάξει, καθώς, όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, καλημέρα και στη Βερόνικα, όπως έχω πει πάρα πολλές φορές από την εκπομπή αυτή, αυτή η αφήγηση κρύβει τόσα πολλά ηθικά διδάγματα για τη ζωή του ανθρώπου, που όσοι από εσάς είστε γονείς ή παππούδες ή θείοι, αξίζει να την βάλετε, να την ακούσουν τα ανήψια σας, τα παιδιά σας, τα εγγόνια σας και ούτω καθεξής. Χωρίς λοιπόν να θέλω να κουράσω παραπάνω, θα υπενθυμίσω για άλλη μια φορά ότι το κεφάλαιο 8, ο αποχωρισμός, ή αλλιώς τα αδέρφια Μπάλιο και Σάντερ, είναι ίσως για μένα από τα πιο κορυφαία της ιστορίας του τελευταίου δράκου, από το Breath of Fire. Εντάξει. Κάπως έτσι θα μπούμε στην πρώτη σκηνή, καθώς είδαμε στο προηγούμενο επεισόδιο ότι οι φίλοι μας διέριξαν την έπαυλη των δημάρχων Μακνίλ, γιατί από ό,τι φάνηκε ήταν πολλοί οι δήμαρχοι, ζούσαν πολλά φαντάσματα στην έπαυλη των Μακνίλ. Αυτά τα φαντάσματα δημιούργησαν ένα αμάλγαμα φαντασμάτων, ενώθηκαν για να τα βγάλουν πέρα με τον Ρέι, τον Τέπο και τον Ρίου. Είδαμε πως δεν τα κατάφεραν. Η κλεφτοπαρέα κατάφερε και αντιμετώπισε για άλλη μια φορά αυτόν τον κίνδυνο. Πήρανε τα χρήματα τα οποία είχαν κατακλέψει οι Μακνίλς από τους χωριανούς του χωριού Μακνίλ, και τώρα πάμε να δούμε τι έπραξαν στη συνέχεια και θα καταλάβετε πάρα πολλά σήμερα. Ξεκινάμε. Έτσι είναι η ζωή. Δύσκολη. Κεφάλαιο 8. Ο θλιβερός αποχωρισμός, ή τα αδέρφια Μπάλιο και Σάντερ. Σκηνή πρώτη. Ήταν πολύ διασκεδαστικό. Έτσι δεν είναι, Ρέι? Αυτός ο Μακνίλ φαίνονταν τόσο ανόητος. Δεν υπάρχει κανείς που να μας νικήσει. Είμαστε οι καλύτεροι. Είμαστε οι πιο ισχυροί από όλους, είπε ο Τέπο.
Δεν ξέρω αν θα το πήγαινα τόσο μακριά ρε εσύ Τέπο, απάντησε ο Ρέι, αλλά θα έλεγα ότι τα πράγματα πήγαν όμορφα και καλά χθες το βράδυ, Ανυπομονώ να δω τα βλέμματα στα πρόσωπά τους όταν δουν αυτό που έχουμε κάνει, είπε ο Τέπο. Ναι. Ακόμα και οι άνθρωποι στο χωριό θα αρχίσουν να μας αντιμετωπίζουν πλέον με σεβασμό, απάντησε ο Ρέι. Βάζετε στοίχημα ότι θα το κάνουν. Δεν έχουμε κλέψει τίποτα τελευταία, ξεφορτωθήκαμε αυτό το τέρας τη χειμέρα των Νούε. Ελάτε, πάμε κάτω στο χωριό. Θέλω να ακούσω όλους να λένε πόσο ευγνώμονες είναι σε εμάς την παρέα. Και μπαίνουμε στην δεύτερη σκηνή. Η κλεφτοπαρέα συναντιέται με τον Λόκι στη φάρμα του. «Γεια Ρέι, καλός καιρός είπε ο Λόκι κάπως φοβισμένα. «Hey Λόκι, κάναμε ακριβώς αυτό που μας είπες. Δώσαμε τα χρήματα του Μακνίλ, όλοι...» έκανε ο Λόκι στον Ρέι. «Μην το λες τόσο δυνατά. Ο κόσμος θα σε ακούσει. Αν ο Μακνίλ το ανακαλύψει θα με σκοτώσει». «Τι φοβάσαι τόσο τέλος πάντων? Είπες ότι ο Μακνίλ ήταν ο κακός», ανταπάντησε ο Τέπο. Εντάξει. Απλά μην το συζητάτε εδώ», είπε ο Λόκι. «Θα τα πούμε στην καλύβα μου. Εσείς προχωράτε, εντάξει?» Αφού μπήκαν στην καλύβα του Λόκι, που βρισκόταν λίγο πιο κάτω, είπε ο Τέπο. «Ρέι, κάτι δεν πάει καθόλου καλά. Έχω πάρα πολύ αρνητικό προαίσθημα. Κάτι δεν πάει καθόλου καλά. Δεν μου άρεσε ο τρόπος που μας μίλησε ο Λόκι. Θα βάλουμε αυτόν τον Λόκι να μας εξηγήσει τι συμβαίνει», του είπε ο Ρέι. Εν τω μεταξύ, αφήγηση, οι φίλοι μας δεν πήρανε γραμμή πως όλο το χωριό τους έκραζε που έκλεψαν τα χρήματα από τον δήμαρχο Μακνίλ για τους λόγους που μόνο αυτοί γνώριζαν και που θα μάθουμε στην οδυνηρή συνέχεια που θα ακολουθήσει σε λιγάκι. Αυτοί οι άνθρωποι κάθονταν και πλήρωναν τους φόρους τους φιλήσυχοι, πολύ πιθανόν ξέροντας πως αν δεν το έκαναν ελόχευε κάποιος κίνδυνος. Και όχι μόνο. Αντί όμως για τον Λόκι που υποτίθεται θα τους συναντούσε στην καλύβα του, μπαίνει μέσα, ποιος λέτε αγαπητοί μου φίλοι? Ποιος μπαίνει μέσα? Ένας παλιός μας γνώριμος, ο Γερομπουνιάν. Μπαίνει λοιπόν στην καλύβα ο Γερομπουνιάν. Και όσοι είδατε τη χθεσινή μου εκπομπή, ακούστε προσεκτικά τι λέει. Ακούστε. Λέει ο Τέπο. «Μπουνιάν, τι γυρεύεις εσύ εδώ? Πού είναι αυτός ο απατεώνας ο Λόκι?» «Με προσέλαβαν να φροντίζω τις αγελάδες. Οπότε ό,τι και να πω θα το πω μόνο στις αγελάδες, όχι σε εσάς. Θα το πω μόνο στις αγελάδες». «Τι συμβαίνει? Περιμένουμε τον Λόκι», είπε ο Ρέι. Με ένα τρομερό ύφος ηρωνίας συνεχίζει ο Μπουνιάν. Αγελάδα μου, γεια σου Αγελάδα. Άκουσες τι έγινε? Άκουσες ότι αυτός ο πανούργος ο Λόκι, ο ηλίθιος, νόμιζε ότι θα μπορούσε να έχει μια εύκολη ζωή αν έπαιρνε τα χρήματα του Μακνίλ, αλλά αυτό που δεν ήξερε ήταν ότι ο Μακνίλ δούλευε για μια μεγάλη συμμορία επικίνδυνων απατεώνων που δεν τους αρέσει να τους κλέβουν. Ακούγεται αρκετά επικίνδυνο. Θα συμφωνήσεις μαζί μου, Αγελάδα, αγνοώντας πλήρως τον Τέπο και τον Ρέι. «Τι εννοεί Ρέι?» φώναξε ο Τέπο. «Σημαίνει
Δεν θα έπρεπε να μείνουμε εδώ για πολλή ώρα. Σημαίνει ότι την έχουμε κάτσει, είπε ο Ρέι. Νομίζω ότι πρέπει να επιστρέψουμε τάχιστα στο σπίτι. Γρήγορα μάλιστα, γιατί νομίζω ότι την έχουμε κάτσει άσχημα τη βάρκα, απάντησε ο Ρέι. Και όπως καταλαβαίνετε, τα πράγματα αρχίζουν και παίρνουν μια πάρα πολύ δυσάρεστη τροπή. Μπαίνουμε στην τρίτη σκηνή. Ο Ρέι πλησιάζει το δεντρόσπιτο και το βλέπει έντρομος να καίγεται. «Τι συμβαίνει, τι συνέβη?» φώναξε ο Ρέι. «Ρέι!» ακούγεται να λέει ο Τέπο. Ο Ρέι ενώνεται με τον Τέπο και τον Ρίου στη γέφυρα, όπου είναι η σκηνή που βλέπετε, αγαπητοί μου φίλοι, στις οθόνες σας. Τους περιμένουν δύο αλογόμορφοι, γεροδεμένοι κακοποιοί. Ο ένας είναι ο Μπάλιο και ο άλλος είναι ο Σάντερ, οι οποίοι, όπως εξηγούσαμε και πιο πριν, δουλεύουν για μία τεράστια συμμορία κακοποιών. Γι' αυτό και οι χωρικοί του Μακνίλ φρόντιζαν να πληρώνουν έστω και λίγο παραπάνω τον φόρο τους. «Αναρωτιόμουν πώς μπορεί να μοιάζουν αυτοί οι κλέφτες μας», είπε ο Σάντερ. «Είναι απλά ένα μάτσο παιδάκια, ρε φίλε, έτσι δεν είναι, αδερφέ?» «Μην ανησυχείς, Σάντερ, ώρα για σχολείο. Ένα μάθημα στο σχολείο της ζωής, έκανε ο Μπάλιο. «Εννοείς εσείς?» «Σωστά, Τέπο», του είπε ο Μπάλιο. «Είσαι λίγο μεγάλος για τα παντελόνια που φοράς, αγόρι μου. Τώρα ήρθε η ώρα να φάτε το ξύλο σας, οπότε για έλα εδώ». Δες εκεί, αδερφέ», είπε ο Σάντερ. «Πραγματικά τραβάνε σπαθιά. Θα προσπαθήσουν να παλέψουν και να τα βάλουν μαζί μας τα τσογλανάκια. Δες τα τσουτσέκια». «Παιδιά», τι να πει κανείς, παιδιά. Απλώς δεν θέλουν να κάνουν αυτό που τους λένε οι μεγαλύτεροι τους, ρε φίλε. Έτσι, είπε ο Μπάλιο. Ο αγώνας με τον Μπάλιο και τον Σάντερ αρχίζει, όπου ο Ρέι και ο Τέπο θα τις φάνε πάρα πολύ άσχημα και θα καταλήξουν λιπόθυμοι λίγα μέτρα πιο κάτω, ενώ ο Ρίου θα μεταμορφωθεί μετά από πολύ καιρό σε δράκο, βλέποντας ότι οι φίλοι του έπαθαν τόση ζημιά, μπας και μπορέσει και τους σώσει. Μάταια όμως, καθώς είναι ακόμα πάρα πολύ μικρός όμως και δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα με κανέναν από τους δύο. Έτσι θα αιτηθεί και αυτός με τη σειρά του, χάνοντας παράλληλα και τις αισθήσεις του. Και μπαίνουμε στην τέταρτη σκηνή, γι' αυτό και ο άνθρωπος θα πρέπει πάντα να ζυγίζει τις δυνάμεις του και να προσέχει με ποιους τα βάζει. Αυτό που λέμε δεν σε παίρνει κάποιες φορές. Σκηνή τέταρτη. Ο Ρίου ξυπνάει μέσα στο σπίτι του Μπουνιάν. «Το μόνο που βρήκα ήσουν εσύ, μόνος και τραυματισμένος στο δάσος», είπε ο Μπουνιάν. Πάντα στο έλεγα ότι μια μέρα θα βρεις μπελάδες, αλλά ποτέ δεν σκέφτηκα ότι θα το παρακάνατε τόσο πολύ και θα γινόταν κάτι τέτοιο. Φοβάμαι ότι ο Τέπο και ο Ρίου είναι...» Την ώρα που το έλεγε, ο Ρίου σηκώθηκε να φύγει. «Πού νομίζεις ότι πας? Ψάχνεις για αυτούς?» Ο Ρίου είπε. «Θα πάω στη Βίντια». «Βίντια? Είπες ότι θα πας στη Βίντια?» «Μάλιστα», είπε στεναχωρημένος ο Μπουνιάν. «Κατάλαβα. Να προσέχεις τον εαυτό σου, Ρίου. Να προσέχεις τον εαυτό σου. Στο λέγα από την αρχή. Με ακούς? Για να φτάσεις στη Βίντια, απλώς
ακολούθα τον δρόμο προς τα ανατολικά και κάποια στιγμή είμαι σίγουρος πως θα φτάσεις στην πόλη της Βίντια, του είπε ο Γερομπουνιάν, και κάπως έτσι τελείωσε το 8ο άκρος συγκλονιστικό κεφάλαιο της αφήγησης της ιστορίας του τελευταίου δράκου μας, του Ρίου. Ο Τέπο και ο Ρίου στη μάχη που βλέπετε στις οθόνες σας, και έχει και μία ακόμα φωτογραφία που θα μπορούσα να σας δείξω, αυτή εδώ, όπως βλέπετε είναι εδώ, να είμαι κι εγώ. Τις φάγανε λοιπόν πάρα πολύ άσχημα, πολλά κλωτσομπουνίδια από τους Μπάλιο και Σάντερ, πάρα πολύ ισχυροί, καθόλου για τα μέτρα του Τέπο, του Ρέι και του Ρίου, πιο μικρόσωμοι, πιο ανίσχυροι, πιο αδύνατοι. Όπως βλέπετε και ο Μπάλιο και ο Σάντερ είναι τεράστιοι, γυμνασμένοι, φαίνεται εξάλλου και από την κορμοστασιά τους αν θέλετε. Και κάπως έτσι λοιπόν φτάσαμε στο τέλος ακόμα μίας πανέμορφης αφήγησης. Εννοείται πως θα ήθελα να κάνετε like όλοι σε αυτήν την εκπομπή και να την δείξετε, όπως είπα και πριν, σε συγγενείς, σε φίλους, σε γνωστούς που έχουν παιδιά, εγγόνια και ανήψια, για να μπορέσουν να μάθουν αυτή την πανέμορφη ιστορία, γιατί αυτή η πανέμορφη ιστορία έχει και μια πανέμορφη συνέχεια, διότι θα δούμε τον Ρίου στα επόμενα επεισόδια να μπαίνει σε νέες περιπέτειες, να κάνει νέες γνωριμίες, νέες φιλίες και νέες έχθρες επίσης. Αυτά από μένα, την καλημέρα μου σε όλους. Όπως σας είπα και πριν, συνεχίστε να απολαμβάνετε αυτήν την πανέμορφη εκπομπή και τα λέμε τις επόμενες ημέρες. Γεια σας, να είστε όλοι καλά.